Η δεύτερη φάση συναρμολόγησης είναι έτοιμη. Ήδη βάλαμε τα φτερά και τώρα παίρνουμε μέτρα για να κατασκευάσουμε τις αντιρρίδες. Για να πάει αυτό τις 2 χιλιόμετρα μεγάλα ήταν 2,5 ώρες. Είχανε χρόνο αυτοί να του ρίξουν. Τι λες τώρα με τρελάνε. Είχανε χρόνο να του ρίξουν. Τώρα διακόπτουμε το βίντεο για να πάρουμε τα σωστά μέτρα.